τόσο ακόμα στην Eurovision του 2012. Τι μου κάνεις τώρα. Έχουμε και εκεί το απολυτισμένο, δεν πραγματικά, δεν θα μπορούσε να λύσει. Τέλειο. Πάντα είναι, πάντα χρειάζεται ένα κοινό για τους εικόνες. Δεν παίρνει μια πότσορα. Τι φοράς τώρα σου σε κάποιες ερωτήσεις που θα σου κάνω. Καταρχάς, η Eurovision 2012, ένα μεγάλο project, το οποίο ανέλαβες εσύ προσωπικά. Ανέλαβες εκπροσωπική Eurovision. Θα σου πω ότι ένιωσα όταν το άκουσα. Αρχικά ένιωσα ένα μεγάλο άγχος. Η αλήθεια γιατί όπως και να το κάνουμε, η Eurovision είναι μεγάλη ευθύνη. Εκπροσωπώ μια ολόκληρη χώρα, τη χώρα μου. Και σίγουρα αισθάνομαι μεγάλη ευθύνη. Όμως, να είστε σίγουροι ότι θα προσπαθήσουμε να βάλουμε όλα τα πιστά μας. Και λέω όλοι γιατί η Eurovision δεν είναι ένα άτομο, εγώ ας πούμε. Είναι μια ολόκληρη ομάδα που είναι από πίσω σου. Σίγουρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το τραγούδι σου θα παρουσιαστεί όπως ανακοινώθηκε και από το ΡΙΚ 25 Ιανουαρίου σε μια βραδιά την οποία θα οργανώσει το ΡΙΚ αποκλειστικά για την παρουσίαση του τραγουδιού. Ακριβώς, 25 Ιανουαρίου θα είναι 3 κομμάτια και από αυτά τα 3 κομμάτια διαλέξει το κοινό ποιο τραγούδι του αρέσει περισσότερο και κριτική επιτροπή. Και με αυτό θα πάμε και θα δούμε. Θα χορευτούμε. Θα παλέψουμε, θα βάλουμε τα δυνατά μας, θα βρισκόμαστε. Και από τη συμμετοχή θα σου δώσει η Κύπρος και είναι αγαπημένη σου. Αυτή τελευταία είναι μια Ελίνα. Μου άρεσε πολύ όταν είχε πάει η Ελίζα. Ελίζα Ατρέα. Χρόνια Δεδομία. Σαφέστατη και τα κατάφερε πάρα πολύ καλά. Οπότε αν ας πούμε μας προσωπήσει μια παλάντα, να ξέρουμε πώς θα κινηθούμε σε αυτούς τους ρυθμούς. Θα δούμε. Δεν μπορώ να πω πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε πραγματικά